Πάμε να μιλήσουμε με τον πρόεδρο του ΕΚΕΤΑ, τον κύριο Ευάγγελο Μπεκιάρη, ο οποίος είναι κοντά μας εδώ στο στούντιο της Δημοτικής Τηλεόρασης. Τι κάνετε, πώς είστε? Μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Μήπως το λένε Ιουάβ? Ναι, όχι, κάπου πολυπτυτικό το είπε. Κάπως το είπε. Επειδή είναι δεινός επιστήμονας. Πολύ ειδικό. Ναι, κάπως το θα τον ρωτήσω στην επόμενη σύνδεση που έχουμε σε λίγο στις 7 και 5. Λοιπόν, εσείς πάντως ξέρετε από αυτές τις μεθόδους και από αυτές τις τεχνολογίες, κάτι μεταξύ των οποίων μας παρουσιάζεται και στο περίπτερο που έχετε εδώ στην έκθεση. Έτσι είναι, στο περίπτερο 7 παρουσιάζουμε 4 επιλεγμένες τεχνολογίες, αλλά τον Νοέμβριο θα γιορτάσουμε τα 25 μας χρόνια και θα πάμε σε 5 πλατείες, μια μέρα στην κάθε πλατεία της πόλης. Από την Αριστοτέλους πάμε πρώτα, βεβαίως πάμε και ανατολικά, στη Θέρμη, στην Πηλαία Χορτιάτη και από την άλλη βέβαια στον Εύωσμο και τον Παύλο Μελά. Και έτσι θα φέρουμε για πρώτη φορά κοντά στον πολίτη τις καλύτερες τεχνολογίες, αντί να ανοίγουμε απλά τα εργαστήρια και να περιμένουμε οι πολίτες να έρθουν σε εμάς. Παράλληλα όμως θα κάνουμε και 2 μέρες ένα πολύ ενδιαφέρον μίνι συνέδριο, θα το έλεγα, με πάνελ, με TEDx, υπό την αιγίδα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Περιμένουμε την επιβεβαίωση της ημερομηνίας ή δυνατόν και από τον Πρωθυπουργό και θα φέρουμε μαζί και πάρα πολύ μεγάλους επιστήμονες από όλο τον κόσμο, ώστε να μπορέσουμε σιγά σιγά να περάσουμε αυτά τα οποία κάνουμε στο όλο το κοινό της Θεσσαλονίκης και της Μακεδονίας και της Ελλάδας. Διότι αν θέλετε, το ΕΚΕΤΑ έχει τα πάντα εκτός από ένα πράγμα, τη σωστή εξωστρέφεια. Και αυτό είναι ο στόχος μας να... Τι βλέπουμε εδώ? Εδώ βλέπετε λοιπόν το Σωκράτη. Είναι AI, έτσι, είναι ένα σύστημα. Ο Σωκράτης έχει μάθει όχι μόνο τη δική του θεωρία, αλλά την ελληνική γραμματεία και έτσι μπορούμε να ρωτήσουμε ελεύθερα στο περίπτερό μας το Σωκράτη ό,τι ακριβώς θέλουμε. Για την ελευθερία, για τη σχέση άντρα και γυναίκα, για ό,τι θέλουμε και απαντάει εκπληκτικά, πρέπει να σας πω. Αλλά πάνω απ' όλα είναι η δική του κοσμοθεωρία. Πρώτα είναι η δική του κοσμοθεωρία, αλλά όταν δεν έχει κάτι, το επεκτείνουμε και σε λίγο σε αντίστοιχα, βέβαια, όχι σε κόντρα, όχι σε Και πετύχατε τη μορφή του μέσω της τεχνητής νοημοσύνης. Βεβαίως, έτσι ακριβώς. Απίθανο. Είναι νομίζω εκπληκτικό. Εγώ όταν τώρα, παρότι ξέρω από AI, εντυπωσιάστηκα. Γιατί απαντάει, είναι δικό μας, είναι του υπτήλου ενός Ινστιτούτου μας, απαντάει άμεσα και απαντάει πανέξυπνα. Δηλαδή πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Ποιος το σκέφτηκε αυτό? Το ποιος δεν είναι το όνομα, μιλάμε για ΕΚΕΤΑ τώρα, έτσι. Φυσικά. Είναι δικό μας 100% και είναι ένα από τα εκθέματα που θα πάνε στις πλατείες να το δει ο κόσμος να αλληλοεπιδράσει. Μα αυτό θα σας έλεγα τώρα. Νομίζω ότι το πιο αντιπροσωπευτικό. Είναι ένα απ' όλα. Μα είναι εντυπωσιακό. Είναι πολύ εντυπωσιακό και πρέπει να πω ότι όλα εντυπωσιακά είναι. Πιστέψτε με. Έχουμε δυσκολία να επιλέξουμε τα 5, τα 7, τα 10 που θα στείλουμε παρά στο τι θα στείλουμε. Ναι, αυτό το επόμενο που θα ρωτούσα, ότι ποιες τεχνολογίες θα πάτε στις πλατείες. Μία λοιπόν είναι ο Σωκράτης. Ποιος θα το φανταζόταν? Λοιπόν, έχουμε μία καταπληκτική ιδέα, αλλά είναι λίγο δύσκολη. Θα την υλοποιήσουμε σίγουρα στην Αριστοτέλους και στο ΕΚΕΤΑ. Ένα θόλο, ένα τριδιάστατο θόλο, στον οποίο μπαίνεις μέσα, σου δείχνει με επαυξημένη πραγματικότητα το μέλλον και λέμε το ΕΚΕΤΑ σε 25 δευτερόλεπτα σου λέει τα επόμενα 25 χρόνια πώς θα είναι η κοινωνία. Το 25-50 δεν ξέρω. Εκεί λοιπόν θα δείξουμε λίγο πώς θα είναι οι μεταφορές, πώς θα είναι η ζωή μας, πώς θα είναι όπως εμείς το γνωρίζουμε, γιατί αυτή τη στιγμή πρέπει να ξέρετε κάθε τεχνολογία που κάνουμε συνήθως βγαίνει 15-20 χρόνια στην αγορά. Δηλαδή αυτό που βλέπουμε τώρα, τα ηλεκτρικά οχήματα, τα αυτόνομα οχήματα, εμείς δουλεύουμε πριν από 15-20-25 χρόνια. Μα εδώ κοντεύουν να βγουν στην αγορά. Ήδη είμαστε πολύ κοντά να βγουν στην αγορά. Τα ηλεκτρικά φυσικά, τα ευρυδικά και τώρα και τα αυτόνομα. Άρα, για παράδειγμα, ένα αυτόνομο όχημα που οδηγείται μόνο του, δικό μας, καταπληκτικό, που στα Τρίκαλα κυκλοφορούσε 2 μήνες στη μέση του δρόμου μόνο του. Ένα drone το οποίο γυρίζει γύρω-γύρω από τα κτίρια και σου κάνει ενεργειακή αποτύπωση σε πραγματικό χρόνο. Δηλαδή, σου λέει: εδώ χάνεις. Αυτή η κουζίνα, αυτό το πλυντήριο χάνουν ενέργεια. Ένα σκύλο ρομπότ, ο οποίος είναι διασώστης. Μπορεί να δει κλεισμένους ανθρώπους, μπορεί να περάσει δίπλα από ένα μπάρι πλοίου και να δει αν έχουμε ρογματώσεις. Έτσι, πάρα πολύ εργαλείο θα το έλεγα. Και πάρα πολλά άλλα, δεν τα πω όλα, για να μην χαλάσουμε και την έκπληξη. Προφανώς. Αυτά θα τα δούμε τον Νοέμβριο. Θα τα δει τον Νοέμβριο. Αλλά κάποια από αυτά, μεταξύ αυτών και ο Σωκράτης, μπορεί να τα δει κάποιος στο περίπτωμα 7. Με το που μπαίνει κανείς, πάρα πολύ ωραία το βρίσκει στην είσοδο. Μάλιστα. Άρα αυτό που θέλω να πω είναι ότι είμαστε μόλις στην Τρίτη, ενώ ημέρα Τρίτη. Βέβαια. Και μέχρι να πάμε Κυριακή έχουμε παρουσιάσει πάρα πολλά πράγματα. Άρα στην έκθεση πρέπει να έρθετε λίγο νωρίς. Για να μπορέσετε να μιλήσετε με τον Σωκράτη, να μπορείτε να δείτε άλλα πράγματα που έχει. Θέλει χρόνο η έκθεση και σας αποζημιώνει με πολύ ωραίες συναυλίες για όλα τα γούστα, βέβαια, κάθε βράδυ. Έτσι, σήμερα έχει τα 100 και κάτι χρόνια
του Μίκη Θοδωράκη. Έτσι, Δημήτρης Μπάσης και πολύ ωραίες άλλες σπουδαίες φωνές. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε. Τώρα θα το ρωτήσω λίγο, δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Πώς θα είναι μετά από 25 χρόνια σε μια φυσιολογική χώρα, αλλά στην Ελλάδα, επειδή έχουμε και την γραφειοκρατία μετά από 35-40. Βάζε λίγα παραπάνω, κύριε Πεκιάρη. Δεν σας αφορά, αλλά καταλαβαίνετε. Συμβαίνει καμιά φορά. Ελπίζω ότι βελτιωνόμαστε. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν μια σειρά από τεχνολογίες όπως το AI που δεν το περιμέναμε, που μας αλλάζει τελείως τη ζωή μας. Ένα πράγμα που δεν έχει ακουστεί πάρα πολύ είναι αυτό που λέμε τα UAV, που λέτε τα drones. Δεν θα περιμένουμε βέβαια να μας έρθει να μας δώσει το γράμμα ο διανομέας. Εδώ θα βγουν υποβρύχια drone. Αυτό έχουμε ήδη. Αυτό θα το φέρει στο κουτί μας κατευθείαν το logistics, το μικρό των drone. Παράλληλα, σκεφτείτε ότι και οι άνθρωποι ήδη. Υπάρχει μια υπηρεσία στη Νέα Υόρκη που από τον ουρανοξύστη πηγαίνει με πολύ ανταγωνιστική τιμή, όχι χιλιάδες που θα πρέπει να κανείς, στο αεροδρόμιο Λαγκάρντια με ελικοπτεράκι που δεν έχει πιλότο. Αυτό λοιπόν θα είναι μια καταπληκτική ιδέα, αν μπορούμε και το κάνουμε σωστά, ώστε να μην πίζεις, γιατί θα έχουμε πολλαπλούς δρόμους. Ακριβώς. Και πολλά άλλα. Πραγματικά η προσωποποιημένη αγροτική παραγωγή, προσωποποιημένη ιατρική. Αυτό θέλω να πω. Το φάρμακο που θα παίρνεις. Στην πρωτογενή τομέα η τεχνολογία χωρίς οδηγό μπορεί να οργώνει το τρακτέρ χωρίς να. Εγώ θα πω κάτι πολύ σημαντικό. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα ρομπότ που το χρησιμοποιούμε στη Λάρισα, που το χρησιμοποιούμε σε λίγο στην Άουσα, το οποίο μπαίνει σε μια αγροτική περιοχή. Βλέπει τα στοιχεία, υγρασία, τύπο εδάφους, τύπο καλλιέργειας, παίρνει πραγματικά στοιχεία, έχει ιστορικά στοιχεία, έχει AI και κάνει πρόγνωση, μάλλον έλεγχο της παραγωγής και έχουμε 30% λιγότερο νερό. Πόσο σημαντικό αυτό σήμερα. Σου λέει πώς να κάνεις τη σπορά σου. Μόνο του πάει και ρίχνει το νερό και λέει 30% λιγότερο, 40% λιγότερο λίπασμα, 60% καλύτερη απόδοση στην παραγωγή. Αφού κάνεις πιο σωστή διαχείριση. Και αυτό καταλαβαίνετε πόση σημασία έχει.